Πολιτική και θεολογία. Η θεολογία σε πολύ μεγάλο βαθμό έχει πολιτικές λειτουργίες. Δεν μπορείς να μην το... Και η πολιτική αναλαμβάνει πολλές φορές και θεολογικά χαρακτηριστικά. Το θέμα είναι για ποιο λόγο γίνεται αυτό. Η συνήθις εκδοχή από τις αρχές, όχι της χριστιανικής εκκλησίας και από πολύ νωρίτερα, είναι ουσιαστικά για να διευκολύνουμε την άσκηση εξουσίας. Δηλαδή, να φτιάξουμε έναν ηγεμονικό λόγο του ισχυρού πάνω στον ανίσχυρο. Να το πούμε και εμείς διαχειριζόμαστε εδώ πέρα, ας πούμε, τα ουράνια, τα επίγεια και τα καταχθόνια, ας πούμε, οπότε μην μιλάς, μην αντιδράς, είναι αμαρτία. Είναι να το εσωτερικεύσουμε δηλαδή την υπακοή σε τέτοιο βαθμό, ώστε να μην αντιδρά. Αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα. Λοιπόν, η χριστιανική θεολογία ήρθε από την αρχή για να πει το αντίθετο. Δηλαδή, το κήρυγμα του Ιησού Χριστού ήταν αυτό που τους είπε, ότι οι άρχοντες καταδυναστεύουν κτλ. Αλλά εσείς δεν θα το κάνετε έτσι, εσείς θα είστε διάκονοι. Και πρώτο παράδειγμα έδωσε ο ίδιος που ήταν ο Θεός ο οποίος σταυρώνεται, που ήταν η απόλυτη ανατροπή. Λοιπόν, μπορεί κάπου ας πούμε, να λένε και οι άλλοι για κάποιο Θεό που ξέρω εγώ αυτό και πεθαίνει και κλπ. Αλλά εδώ έχουμε το ιστορικό στοιχείο του ανθρώπου που είναι μέσα από τα σημεία του διαφαίνεται ότι δεν είναι τελικά Θεός, άνθρωπος μόνο, αλλά είναι Θεός. Και σε αφήνει να τον ανακαλύψεις, ας πούμε. Δηλαδή, ακόμη και σε αυτή τη διαδικασία δεν επιβάλλεται με ένα μύθο, αλλά μέσα από μια ιστορική διαδικασία, ιστορικά δηλαδή, σε ένα ιστορικό ορίζοντα, έτσι, πιστοποιημένο κατά κάποιο τρόπο, δράει εκεί για να τον ανακαλύψεις εσύ και μετά να σταθείς απέναντι στο δέος του Θεού, ο οποίος σταυρώνεται και τους λέει ότι έτσι έπρεπε να γίνει, ήταν σχέδιο αυτό, ας πούμε. Άρα δείχνει με αυτόν τον τρόπο ότι η χρήση αυτή η πολιτική πρέπει να είναι μια ψυχρή ας πούμε οριοθέτηση απέναντι στο γεγονός της ένομης τάξης, που είναι κάτι που χρειάζεται πολιτιστικά για τον άνθρωπο για να μην μεγαλώσει η βαρβαρότητα, αλλά από εκεί και πέρα μέσα σε αυτό το πλαίσιο της ένομης τάξης πρέπει με τον τρόπο του, με τη ζωή του, με την οργάνωσή του, με το οτιδήποτε, με την καθημερινότητά του να αποτελεί τη φωνή του διοκόμενου, του πάσχοντος, έτσι, του αδικημένου, της μειονότητας. Αυτό είναι το ζήτημα. Λοιπόν, εάν η πολιτική θεολογία η θεολογία έχει κάποιο ρόλο στην πολιτική αυτή τη στιγμή, κατά τη γνώμη μου, είναι πώς θα μπορέσει η θεολογική σπουδή να μας κάνει να ξανακοιτάξουμε τον αδύναμο, τον μειονεκτούντα, έτσι. Όχι μόνο όταν είναι ο χριστιανός αδύναμος στις χώρες που καταδιώκεται από ένα μουσουλμανικό, ας πούμε, μια μουσουλμανική πλειοψηφία, και αυτό υπάρχει, αλλά και το αντίστροφο. Όταν κάπου κάποιος ζει, ας πούμε, μια καταπίεση, μια αδικία. Αυτό νομίζω ότι πολλοί πατέρες της Εκκλησίας και παλιότεροι και νεότεροι λένε ότι είναι ανεπίτρεπτο ακόμη και για τον αλόθρησκο. Θυμάμαι έφνης τώρα μου έρχεται, γιατί είχα πρόσφατα μια τις διακηρύξεις, ας πούμε, του Κοσμάτου Ετωλού. Ένας άνθρωπος ο οποίος μέσα σε μια δύσκολη, ας πούμε, πραγματικότητα κάνει ένα κήρυγμα διαφωτισμού και εξανθρωπισμού που έχει πολιτικές διαστάσεις. Του λέει, ας πούμε, και τον Τούρκο και τον Εβραίο δεν επιτρέπεται να τον αδικείς στη συναλλαγή σου. Αυτό είναι μια πολιτική θεολογία που πιάνει, ας πούμε, ακριβώς το ζήτημα των ηθών, τον τρόπο που οι άνθρωποι συναλλάσσονται μεταξύ τους, ζουν στην καθημερινότητά τους κτλ. Επομένως, η πολιτική θεολογία δίνει, κατά κάποιο τρόπο, έρχεται σαν φυσερό έτσι να δώσει μια πνοή στη φλόγα της δυνατότητας που έχει το χριστιανικό Ευαγγέλιο να αλλάζει τις ζωές των ανθρώπων. Ενώ το αντίθετο είναι όπως είπατε στην αρχή πολύ σωστά, μια θεαματικοποίηση μέσα από την τελετή. Ωραία, έχουμε μια τελετή όπου ο αρχιερέας μας δείχνει την βασιλεία με τα άμφιά του και με όλα αυτά τα καταπληκτικά πράγματα, αλλά δεν μπορεί να είναι αυτό μια νησίδα απλά η οποία χάνει τη σημασία της μόλις βγούμε έξω από την εκκλησία και τελειώνει αυτό. Η βασιλεία του Θεού πρώτα απ' όλα έχει, πώς λέει, ούτε στην βρώσεις και πόσεις, αλλά δικαιοσύνη και συναγιασμό. Δικαιοσύνη και άσκηση. Δηλαδή είναι πράγματα τα οποία πρωτίστως είναι ηθικά στοιχεία που έχουν σχέση των ανθρώπων μεταξύ τους. Μεταξύ τους και με το περιβάλλον βέβαια, γιατί και το περιβάλλον από μόνο του το φυσικό δεν είναι απλά μια δύναμη φυσική που την αφήνουμε να υπάρχει, είναι η αντανάκλαση των σχέσεων μεταξύ των ανθρώπων. Η σχέση τους με το περιβάλλον είναι η αντανάκλαση των σχέσεων των ανθρώπων μεταξύ τους. Αυτό είναι παλαιό, δεν είναι τωρινό, και στην άσκηση το βλέπουμε και σε πολλά. Άρα λοιπόν η πολιτική θεολογία έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία για να στρατευθεί μαζί με άλλους σε έναν πιο φυσιολογικό κόσμο, πιο ανθρώπινο, πιο ειρηνικό, και όταν οι άνθρωποι
ηρεμήσουν, είναι πιο ήρεμοι για τη ζωή τους, δεν φοβούνται καθημερινά, ας πούμε. Δεν φοβούνται δηλαδή ότι θα πνιγούν θα τους καταστρέψει, ας πούμε, η συμμορία που ζουν σε ένα failed state, σε ένα κράτος, ας πούμε, αποτυχημένο και θα πρέπει να φύγουν από εκεί, να πάνε πρόσφυγες, να πνιγούν ή να κάνουν οτιδήποτε για να επιβιώσουν σε ένα άλλο καθεστώς που πάλι και εκείνο τους κυνηγάει. Δηλαδή, άμα οι άνθρωποι, φαντάζεσαι, δηλαδή, περάσει κανείς τέτοια πράγματα, πώς θα μπορείς να ακούσεις το χριστιανικό Ευαγγέλιο, πώς θα μπορείς το μήνυμα της σωτηρίας να περάσει σε αυτό. Δεν μπορεί να ζήσει, τα βασικά του πράγματα, ας πούμε, να κάνει. Νομίζω ότι αυτό είναι που μπορεί η πολιτική θεολογία, δηλαδή να οδοποιήσει προς ένα καλύτερο, σε ένα λιγότερο βάρβαρο κόσμο και εκεί να μπορέσει ο άνθρωπος να κάτσει και να σκεφτεί για την ψυχή του και τον συνάνθρωπό του κτλ.